Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα κάνουμε προφορική εξάσκηση. Το θέμα του μαθήματος είναι στην τράπεζα. Θα κάνουμε μερικούς διαλόγους με εναλλαγή ρόλων. Τη μια θα είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος και την άλλη ο πελάτης ή πελάτισσα. Και στο τέλος του βίντεο θα σας παρουσιάσω το χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Ξεκινάμε λοιπόν! Στον πρώτο διάλογο θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα. Εγώ θα είμαι το μπλε χρώμα, ενώ εσείς το πράσινο. Καλημέρα! Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Βεβαίως, τι τύπος λογαριασμού θα σας ενδιέφερε, αποταμιευτικός ή τρεχούμενος? Ο τρεχούμενος λογαριασμός έχει σχεδιαστεί έτσι ώστε να χρησιμοποιείται στις καθημερινές συναλλαγές. Ο αποταμιευτικός λογαριασμός είναι ένας λογαριασμός που σκοπό έχει τα χρήματα να παραμείνουν σε αυτόν ώστε να κερδίζετε τόκους με την πάροδο του χρόνου. Εντάξει, τότε θέλετε έναν τρεχούμενο λογαριασμό πιθανόν. Ωραία, τότε συμπληρώστε το έντυπο αίτησης, παρακαλώ. Ποιο θα θέλατε να είναι το όριο πίστοσης? Ωραία! Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ίσως μπορούμε να σας δώσουμε μία από τις χρυσές μας κάρτες με όριο δαπανών 20.000 ευρώ. Φυσικά, με τη χρυσή μας κάρτα θα κερδίζετε 20 πόντους επιβράβευσης για κάθε ευρώ που θα ξοδεύετε.
Όχι, πρέπει απλά να καταθέσετε τουλάχιστον 500 ευρώ στο νέο σας τραπεζικό λογαριασμό. Ευχαριστώ. Ο λογαριασμός σας είναι έτοιμος και ορίστε και η πιστωτική σας κάρτα. Ευχαριστώ επίσης. Και τώρα περνάμε στον επόμενο διάλογο όπου εσείς θα είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος. Καλησπέρα. Θα ήθελα να υποβάλω μία αίτηση για να πάρω ένα στεγαστικό δάνειο. Ναι, έχω βρει ένα. Λοιπόν, το ακίνητο κοστίζει 90.000 ευρώ, αλλά έχω δώσει ήδη μία προκαταβολή 30.000 ευρώ. Ναι, ακριβώς. Ναι, έχω έναν λογαριασμό εδώ. Τον έχω ήδη 10 χρόνια. Βγάζω περίπου 12.000 ευρώ τον χρόνο. Ωραία, ευχαριστώ. Και τώρα περνάμε στο χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Πρώτη λέξη, η τράπεζα. Ο τραπεζικός λογαριασμός. Τύπος λογαριασμού. Ο αποταμιευτικός λογαριασμός. Ο τρεχούμενος λογαριασμός. Κερδίζω τόκους. Η πιστωτική κάρτα. Συμπληρώνω την αίτηση. Το έντυπο αίτησης. Το όριο πίστοσης. Το όριο δαπανών. Συλλέγω πόντους. Η χρυσή κάρτα. Πόντι επιβράβευσης. Ξοδεύω χρήματα. Καταθέτω χρήματα. Υποβάλλω αίτηση. Παίρνω στεγαστικό δάνειο. Το ακίνητο.
δανείζομαι χρήματα ή προκαταβολή. Βγάζω χρήματα. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!